Έχεις νιώσει ποτέ εκείνο το παγωμένο αίσθημα όταν συνειδητοποίησες ότι κάποιος άλλαξε εντελώς τον τρόπο που σε μεταχειρίζεται? Όταν το βλέμμα που παλιά έκρυβε θαυμασμό μεταμορφώθηκε σε κάτι κρύο, απόμακρο, σχεδόν αδιάφορο. Όταν οι άνθρωποι απλά σταμάτησαν να σε παίρνουν στα σοβαρά. Λοιπόν, ετοιμάσου να ανακαλύψεις γιατί συμβαίνει αυτό, γιατί η αλήθεια που θα σου πω τώρα δεν είναι άνετη. Είναι βάναυση, κοφτερή και πάει κόντρα σε όλα αυτά που σε δίδαξαν για τις ανθρώπινες σχέσεις. Ο σεβασμός δεν είναι κάτι που κερδίζεις όντας καλό παιδί. Δεν είναι κάτι που διατηρείς κάνοντας χατήρι σε όλους γύρω σου. Ο σεβασμός είναι μια πρωτόγονη δύναμη, μια ασυνείδητη αναγνώριση της εξουσίας που συμβαίνει στα πιο βαθιά στρώματα της ανθρώπινης ψυχής. Εκεί που η λογική δεν έχει φωνή και όπου τα πιο αρχαία ένστικτα κρατάνε τα ηνία του παιχνιδιού. Και εσύ πιθανότατα κάνεις μοιραία λάθη που καταστρέφουν αυτή την αντίληψη της δύναμης χωρίς καν να το συνειδητοποιείς. Η πρώτη αλήθεια που κανείς δεν σου λέει είναι ότι οι άνθρωποι δεν σέβονται αυτόν που ζητάει συγγνώμη υπερβολικά. Ξέρεις αυτόν τον τύπο, έτσι δεν είναι? Ίσως να είσαι αυτός ο τύπος. Εκείνο το άτομο που ζητάει συγγνώμη, που υπάρχει, που καταλαμβάνει χώρο, που έχει απόψεις. Κάθε συγγνώμη που βγαίνει από το στόμα σου είναι μια δημόσια δήλωση της ασημαντότητάς σου. Είναι σαν να λες στον κόσμο «Δεν αξίζω να είμαι εδώ, δεν αξίζω να με ακούνε, είμαι ένα περιπατητικό λάθος που χρειάζεται να δικαιολογείται συνεχώς». Ο Σχόπενχάουερ έλεγε ότι η ζωή είναι πόνος, αλλά δεν είπε ότι έπρεπε να ανακοινώνεις αυτόν τον πόνο σε όλον τον κόσμο μέσω συνεχών συγγνωμών. Όταν ζητάς συγγνώμη για πράγματα που δεν είναι δική σου ευθύνη, όταν ζητάς συγχώρεση που έχεις βασικές ανάγκες, που εκφράζεις τις ιδέες σου, που απλά είσαι αυτός που είσαι, στέλνεις ένα ξεκάθαρο σήμα στον ερπετώδη εγκέφαλο των άλλων. Είμαι αδύναμος, είμαι κατώτερος, μπορείτε να με πετάξετε στα σκουπίδια. Και αυτό ακριβώς κάνουν. Όχι από κακία, αλλά γιατί έτσι λειτουργεί η ανθρώπινη φύση. Έχουμε προγραμματιστεί να εντοπίζουμε την αδυναμία και να απομακρυνόμαστε από αυτήν. Γιατί στη ζούγκλα της κοινωνικής ζωής το να συνδεόμαστε με τους αδύναμους μπορεί να σημαίνει τη δική μας πτώση. Είναι σκληρό, ναι. Είναι άδικο ίσως, αλλά είναι πραγματικό και το να προσποιείσαι ότι δεν θα αλλάξει τίποτα. Η δεύτερη στάση που σκοτώνει τον σεβασμό είναι η απελπισμένη ανάγκη για έγκριση. Ξέρεις τι εννοώ? Είναι εκείνη η παθητική επιθυμία να γίνεις αποδεκτός, να συμπεριληφθείς, να λάβεις εξωτερική επικύρωση για να νιώσεις ότι υπάρχεις. Είναι όταν αλλάζεις τις απόψεις σου ανάλογα με το ποιος είναι στο δωμάτιο, όταν γελάς με αστεία που δεν σου φαίνονται αστεία, όταν συμφωνείς με πράγματα που πάνε κόντρα στις πιο βαθιές σου αξίες, όλα αυτά για να σε αγαπήσουν, άνθρωποι που στο βάθος δεν θαυμάζεις καν τόσο. Ο Γιούγκ μιλούσε για την προσωπίδα, αυτή την κοινωνική μάσκα που φοράμε για να προσαρμοστούμε στον κόσμο. Αλλά υπάρχει διαφορά ανάμεσα στο να έχεις μια λειτουργική προσωπίδα και στο να πουλάς ολόκληρη την ψυχή σου σε αντάλλαγμα για ψίχουλα αποδοχής. Όταν ζεις ζητιανεύοντας έγκριση, γίνεσαι προβλέψιμος, χειραγωγήσιμος, άχρηστος. Οι άνθρωποι μυρίζουν την απελπισία και αυτό ενεργοποιεί κάτι πρωτόγονο μέσα τους. Ένα ένστικτο κυριαρχίας. Μια ασυνείδητη αντίληψη ότι είσαι θύραμα, όχι θηρευτής. Αυτό που είναι ακόμη πιο σκοτεινό είναι ότι όσο περισσότερο ψάχνεις για έγκριση, τόσο λιγότερη παίρνεις. Είναι σαν να υπάρχει ένας διεστραμμένος κοσμικός νόμος που τιμωρεί ακριβώς εκείνους που χρειάζονται περισσότερο επικύρωση. Οι άνθρωποι δεν σέβονται αυτόν που οικετεύει για σεβασμό. Σέβονται αυτόν που ενεργεί σαν να τον αξίζει ήδη, που δεν χρειάζεται να αποδείξει τίποτα σε κανέναν, που έχει τη βάναυση θάρρος να απορριφθεί χωρίς να κομματιαστεί. Ο Νίτσε είχε δίκιο όταν μιλούσε για την ηθική του κοπαδιού. Οι περισσότεροι άνθρωποι ζουν σε μια κατάσταση άνετης μετριότητας και νιώθουν μια ενστικτώδη αποστροφή για οποιονδήποτε τολμάει να ξεχωρίσει, που τολμάει να είναι διαφορετικός, που τολμάει να αμφισβητήσει το καθεστώς. Αλλά παραδόξως καταφρονούν επίσης εκείνους που υποβιβάζονται υπερβολικά, που γίνονται ανθρώπινα πατάκια στην προσπάθειά τους να ταιριάξουν. Η τρίτη καταστροφική στάση είναι η έλλειψη ορίων. Πιθανώς έχεις γνωρίσει τέτοιους ανθρώπους, εκείνους που λένε ναι σε όλα, που προσφέρονται να λύσουν τα προβλήματα όλων, που δουλεύουν μέχρι εξάντλησης
για να ευχαριστήσουν αφεντικά που δεν ξέρουν καν σωστά τα ονόματά τους. Αυτοί οι άνθρωποι πιστεύουν ότι το να είσαι χρήσιμος είναι το ίδιο με το να σε εκτιμούν. Είναι μια παθητική και αυτοκαταστροφική ψευδαίσθηση. Η αλήθεια είναι ότι όταν δεν έχεις όρια γίνεσαι εργαλείο και τα εργαλεία δεν τα σέβονται, τα χρησιμοποιούν. Όταν είσαι πάντα διαθέσιμος, όταν δεν λες ποτέ όχι, όταν θυσιάζεις τον χρόνο σου, την ενέργειά σου, την αξιοπρέπειά σου για να λύσεις τα προβλήματα των άλλων, δεν είσαι ευγενικός. Είσαι ένας χρήσιμος ηλίθιος. Οι άνθρωποι δεν εκτιμούν αυτό που είναι εύκολο να το αποκτήσουν. Είναι ένας βασικός ψυχολογικός νόμος που λειτουργεί σε όλες τις πτυχές της ανθρώπινης ζωής. Όταν προσφέρεσαι συνεχώς, όταν είσαι πάντα εκεί για να σε εκμεταλλευτούν, χάνεις όλο το μυστήριο, όλη την πολυτιμότητα που κάνει κάποιον να είναι επιθυμητός και σεβαστός. Ο Ντοστογεύσκι το έδειξε αυτό λαμπρά στους χαρακτήρες του. Εκείνοι που ταπεινώνονταν αναζητώντας αγάπη και αποδοχή, κατέληγαν πάντα να περιφρονούνται ακριβώς από τους ανθρώπους από τους οποίους θέλανε περισσότερο έγκριση. Είναι σαν η ανθρώπινη φύση να έχει μια έμφυτη αποστροφή στην ευκολία, μια πρωτόγονη ανάγκη να κατακτήσει, να νικήσει αντίσταση για να νιώσει ότι κάτι έχει αξία. Η τέταρτη στάση που καταστρέφει τον σεβασμό είναι η ασυνέπεια. Ξέρεις τέτοιους ανθρώπους, σήμερα είναι ένα πράγμα, αύριο είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Σήμερα υπερασπίζονται μια ιδέα με νύχια και με δόντια, την επόμενη εβδομάδα είναι στην αντίθετη πλευρά, σαν να μην έχει συμβεί τίποτα. Σήμερα είναι οι καλύτεροι σου φίλοι, αύριο σε αγνοούν σαν να είσαι φάντασμα. Η ασυνέπεια αποκαλύπτει κάτι τρομερό για έναν άνθρωπο, ότι δεν έχει στέρεο πυρήνα, ότι είναι απλά μια συλλογή αντιδράσεων στα εξωτερικά ερεθίσματα, ότι δεν κατέχει πραγματική ταυτότητα και οι άνθρωποι το νιώθουν αυτό. Μπορεί να μην μπορούν να το εξηγήσουν με λόγια, αλλά κάτι μέσα τους αναγνωρίζει ότι έχουν να κάνουν με κάποιον που δεν είναι αξιόπιστος, κάποιον που μπορεί να αλλάξει πλευρά ανά πάσα στιγμή. Ο σεβασμός γεννιέται από την προβλεψιμότητα σε ορισμένους θεμελιώδεις τομείς. Οι άνθρωποι χρειάζεται να ξέρουν τι να περιμένουν από εσένα, χρειάζεται να νιώθουν ότι έχεις αρχές που δεν αλλάζουν ανάλογα με τη βολικότητα της στιγμής. Όταν είσαι ασυνεπής, γίνεσαι στοιχείο χάους στο νοητικό σύμπαν των άλλων ανθρώπων. Και ο ανθρώπινος εγκέφαλος μισεί το χάος. Προτιμάει κάτι προβλέψιμο και αρνητικό από κάτι απρόβλεπτο και δυνητικά θετικό. Η πέμπτη στάση, και ίσως η πιο καταστροφική, είναι το συνεχές ψέμα. Δεν μιλάω μόνο για τα προφανή ψέματα, τις χονδροειδείς ψευδολογίες που μπορεί να εντοπίσει οποιοσδήποτε. Μιλάω για τις μικρές ανηλικρίνειες, τις μισές αλήθειες, τις υπολογισμένες παραλήψεις, τη δημιουργία μιας ψεύτικης προσωπίδας που νομίζεις ότι θα αρέσει περισσότερο στους ανθρώπους από αυτό που είσαι πραγματικά. Όταν ψεύδεσαι για το ποιος είσαι, για το τι σου αρέσει, για τις εμπειρίες σου, για τις απόψεις σου, κάνεις κάτι πολύ πιο σκοτεινό από ό,τι φαντάζεσαι. Εκπαιδεύεις τους ανθρώπους να σχετίζονται με μια φανταστική εκδοχή του εαυτού σου και αυτό δημιουργεί μια ασυνείδητη δυσαρμονία που τη νιώθουν, αλλά δεν μπορούν να την εξηγήσουν. Οι άνθρωποι έχουν ανιχνευτές αυθεντικότητας πολύ πιο εξελιγμένους από ό,τι θα ήθελαν να παραδεχτούν. Υπάρχει κάτι στον τόνο της φωνής, στη γλώσσα του σώματος, στη γενική ενέργεια ενός ατόμου που αποκαλύπτει πότε δεν είναι γνήσιο. Και όταν αυτή η ασυμφωνία ανιχνευτεί, ακόμη και ασυνείδητα, ο σεβασμός αρχίζει να πεθαίνει αργά. Είναι σαν να ζητάς από τους ανθρώπους να σχετιστούν με ένα ολόγραμμα, ενώ ο πραγματικός εσύ κρύβεται, φοβούμενος μήπως απορριφθεί. Αλλά εδώ είναι η σκληρή ηρωνία. Προσπαθώντας να αποφύγεις την απόρριψη μέσω του ψεύδους, εγγυάσαι κάτι ακόμη χειρότερο. Εγγυάσαι ότι οποιαδήποτε αποδοχή λάβεις θα είναι ψεύτικη, κατευθυνόμενη προς μια εκδοχή του εαυτού σου που δεν υπάρχει. Η έκτη στάση που σκοτώνει τον σεβασμό είναι η έλλειψη θάρρους να αντιμετωπίσεις συγκρούσεις. Ξέρεις αυτό το μοτίβο. Κάθε φορά που προκύπτει μια ένταση, μια διαφωνία, μια στιγμή που απαιτεί τοποθέτηση, εσύ φεύγεις. Αλλάζεις θέμα, χαμογελάς νευρικά, κάνεις οτιδήποτε για να αποφύγεις τη δυσφορία της αντιπαράθεσης. Και πιστεύεις ότι είσαι ώριμος, διπλωματικός, ειρηνοποιός, αλλά η αλήθεια είναι ότι είσαι δειλός. Και η δειλία είναι σαν αίμα στο νερό για τους καρχαρίες της κοινωνικής αλληλεπίδρασης. Οι άνθρωποι νιώθουν όταν δεν έχεις το θάρρος να υπερασπιστείς τις θέσεις σου, όταν προτιμάς να σε πατήσουν, παρά να δημιουργήσεις μια στιγμή έντασης. Και αυτό ξυπνάει κάτι πανδρόμο μέσα τους. Το ίδιο ένστικτο που κάνει τους θηρευτές
να επιλέγουν πάντα το πιο αδύναμο θύραμα από το κοπάδι. Σύγκρουση δεν είναι ο εχθρός που σε δίδαξαν ότι ήταν. Η σύγκρουση είναι εκεί που αποκαλύπτεται ο χαρακτήρας, όπου γεννιέται ή πεθαίνει ο σεβασμός. Όταν αποφεύγεις συστηματικά κάθε αντιπαράθεση, λες στον κόσμο ότι οι πεποιθήσεις σου δεν αξίζει να υπερασπιστούν, ότι η αξιοπρέπεια σου έχει πολύ χαμηλή τιμή, ότι μπορείς να χειραγωγηθείς και να ελεγχθείς χωρίς συνέπειες. Υπάρχει βάναυση διαφορά ανάμεσα στο να επιλέγεις σοφά τις μάχες σου και στο να φεύγεις από όλες από φόβο. Οι άνθρωποι σέβονται εκείνους που ξέρουν πότε να παλέψουν, ακόμη και αν χάσουν. Καταφρονούν εκείνους που δεν παλεύουν ποτέ, ακόμη και όταν θα έπρεπε να κερδίσουν. Η 7η στάση, και μια από τις πιο ύπουλες, είναι η τάση να υποτιμάς συνεχώς τον εαυτό σου. Το κάνεις χωρίς να το συνειδητοποιείς. Υποβαθμίζεις τα επιτεύγματά σου, υποτιμάς τα ταλέντα σου, μιλάς για τον εαυτό σου σαν να είσαι ένα κοσμικό ατύχημα χωρίς σκοπό. Νομίζεις ότι είσαι ταπεινός, αλλά η ταπεινότητα και η αυτοϋποτίμηση είναι εντελώς διαφορετικά πράγματα. Όταν συνεχώς υποβιβάζεις τον εαυτό σου, όταν είσαι ο πρώτος που γελάει με τον εαυτό σου με αυτοκαταστροφικό τρόπο, όταν μεταχειρίζεσαι τα κατορθώματά σου σαν να είναι τυχαία η τύχη, προγραμματίζεις τον εγκέφαλο των άλλων ανθρώπων να σε βλέπουν ακριβώς όπως βλέπεις τον εαυτό σου, σαν κάποιον ασήμαντο, ή άνθρωποι πιστεύουν αυτό που λες για τον εαυτό σου. Αν παρουσιάζεσαι σαν χαμένος, σαν κάποιος χωρίς αξία, σαν ένα περιπατητικό αστείο, θα σε μεταχειρίζονται ακριβώς έτσι. Όχι από σκληρότητα, αλλά επειδή εσύ παρέχεις το σενάριο για το πώς πρέπει να σχετίζονται μαζί σου. Ο Γιούγκ μιλούσε για τη σκιά, αυτό το κομμάτι μας που απορρίπτουμε και αρνούμαστε. Αλλά υπάρχει κάτι ακόμη πιο καταστροφικό. Όταν κάνεις το φως σου, τα ταλέντα σου, τις ποιότητές σου, την ίδια τη σκιά. Όταν κρύβεις συστηματικά όλα τα καλά που υπάρχουν μέσα σου, σαν να είναι έγκλημα κατά της ανθρωπότητας το να είσαι ικανός, έξυπνος ή ταλαντούχος. Η 8η στάση είναι η ανεξέλεγκτη ανάγκη να εξηγείσαι συνεχώς. Ξέρεις, αυτούς τους ανθρώπους δεν μπορούν να πάρουν μια απόφαση, να εκφράσουν μια άποψη ή να κάνουν μια επιλογή χωρίς να δικαιολογήσουν εξαντλητικά κάθε λεπτομέρεια. Σαν να είναι προσβολή η απλή ύπαρξη των σκέψεων και των επιθυμιών τους, που χρειάζεται να συγχωρηθεί και να εξηγηθεί συνεχώς. Όταν εξηγείσαι υπερβολικά, αποκαλύπτεις βαθιά ανασφάλεια. Δείχνεις ότι δεν εμπιστεύεσαι τη δική σου κρίση, ότι χρειάζεσαι την έγκριση των άλλων για να επικυρώσεις ακόμη και τις πιο βασικές σου αποφάσεις. Και αυτό είναι αποθητικό σε πρωτόγονο επίπεδο, γιατί υποδηλώνει νοητική και συναισθηματική αδυναμία. Οι δυνατοί άνθρωποι δεν εξηγούνται. Ενεργούν, αποφασίζουν, επιλέγουν και αναλαμβάνουν τις συνέπειες. Καταλαβαίνουν ότι στην ενήλικη ζωή δεν χρωστάς εξηγήσεις για τα γούστα σου, τις προτιμήσεις σου, τις προσωπικές σου επιλογές σε κανέναν εκτός από τον εαυτό σου. Όταν σπάς αυτόν τον κανόνα, όταν ζεις δικαιολογώντας τον εαυτό σου, μπαίνεις σε παιδική θέση, σαν παιδί που χρειάζεται να ζητήσει άδεια για να υπάρχει. Η 9η καταστροφική στάση είναι η έλλειψη μυστηρίου. Λες τα πάντα για τον εαυτό σου σε οποιονδήποτε δείξει το παραμικρό ενδιαφέρον. Ολόκληρη η ζωή σου γίνεται ανοιχτό βιβλίο στις πρώτες κιόλας συνομιλίες. Μοιράζεσαι τα προβλήματά σου, τους φόβους σου, τις ανασφάλειές σου, τα πιο ίντιμά σου μυστικά με ανθρώπους που μόλις γνώρισες, πιστεύοντας ότι αυτό θα δημιουργήσει σύνδεση. Αλλά η εξαναγκασμένη οικειότητα δεν είναι πραγματική οικειότητα, είναι απελπισία μεταμφιεσμένη σε ανοιχτότητα. Όταν δεν έχεις φίλτρα, όταν χύνεις ολόκληρη την ψυχή σου σε οποιοδήποτε διαθέσιμο αυτή, εξαλείφεις όλη τη μυστικότητα που κάνει έναν άνθρωπο ενδιαφέροντα. Γίνεσαι προβλέψιμος, κοινότοπος, άχρηστος. Το μυστήριο δεν είναι χειραγώγηση, είναι αυτοπροστασία. Είναι το να καταλαβαίνεις ότι δεν αξίζουν όλη πρόσβαση στις πιο βαθιές σου σκέψεις, ότι η ευπάθεια είναι προνόμιο που πρέπει να κερδιθεί, όχι δικαίωμα που παραχωρείς δωρεάν. Όταν αφαιρείς όλο το μυστήριο από τον εαυτό σου, αφαιρείς επίσης κάθε λόγο για τους ανθρώπους να θέλουν να σε γνωρίσουν καλύτερα. Η 10η στάση, ίσως η πιο καθολικά καταστροφική, είναι η προδοσία του εαυτού σου. Είναι όταν ενεργείς ενάντια στις δικές σου αξίες, όταν κάνεις πράγματα που ξέρεις ότι είναι λάθος, όταν γίνεσαι συνένοχος σε καταστάσεις που καταστρέφουν ένα κομμάτι της ψυχής σου κάθε μέρα. Όχι από κακία, αλλά από βολικότητα,
από φόβο, από ηθική τεμπελιά. Οι άνθρωποι νιώθουν όταν δεν είσαι σε ειρήνη με τον εαυτό σου. Μπορεί να μην μπορούν να το εξηγήσουν, αλλά κάτι στην ενέργειά σου αποκαλύπτει ότι βρίσκεσαι σε εσωτερικό πόλεμο, ότι υπάρχει ασυμφωνία ανάμεσα σε αυτόν που προσποιείσαι ότι είσαι και σε αυτόν που πραγματικά είσαι. Και αυτή η ασυμφωνία είναι τοξική, μολύνει όλες τις αλληλεπιδράσεις σου, κάνει την παρουσία σου δυσάρεστη, κάνει τους ανθρώπους ασυνείδητα να θέλουν να απομακρυνθούν από εσένα. Ο Ντοστογεύσκι το εξερεύνησε αυτό βαθιά στους πιο σκοτεινούς χαρακτήρες του, άνδρες που είχαν προδώσει τις δικές τους αρχές και κουβαλούσαν αυτή την προδοσία σαν αόρατο σημάδι που όλοι μπορούσαν να νιώσουν, αλλά κανείς δεν μπορούσε να εξηγήσει. Είναι σαν η προδοσία του εαυτού να δημιουργεί μια ενεργειακή δυσαρμονία που επηρεάζει όλους γύρω σου. Η ενδέκατη στάση είναι η ανάγκη να είσαι ο καλός όλων. Προσπαθείς να ευχαριστήσεις όλον τον κόσμο, να σε αγαπήσουν όλοι, να αποφύγεις κάθε κατάσταση όπου κάποιος μπορεί να σε δει αρνητικά. Ζεις τρομοκρατημένος με την πιθανότητα κάποιος να μη σου αρέσει, οπότε μεταμορφώνεσαι σε κοινωνικό χαμελέοντα, αλλάζοντας χρώμα ανάλογα με το περιβάλλον. Αλλά εδώ είναι η βάναυση αλήθεια. Όταν προσπαθείς να ευχαριστήσεις όλον τον κόσμο, δεν ευχαριστείς κανέναν πραγματικά. Γίνεσαι άνοστος, χωρίς προσωπικότητα, χωρίς δική σου άποψη. Οι άνθρωποι μπορεί να σε ανέχονται, μπορεί να σε θεωρούν καλό παιδί, αλλά δεν σε σέβονται, γιατί δεν αντιπροσωπεύεις τίποτα πέρα από μια απελπισμένη ανάγκη για αποδοχή. Οι πιο σεβαστοί άνθρωποι της ιστορίας ήταν εκείνοι που είχαν το θάρρος να δυσαρεστήσουν, να δημιουργήσουν τριβές, να υπερασπιστούν απόψεις που δεν ήταν δημοφιλείς όταν χρειαζόταν. Καταλάβαιναν ότι το να έχεις εχθρούς είναι σημάδι ότι αντιπροσωπεύεις κάτι, ότι έχεις αρχές για τις οποίες αξίζει να παλέψεις. Η 12η και τελευταία στάση που θα αποκαλύψω είναι η πιο σκληρή από όλες. Η τάση να περιβάλλεσαι με ανθρώπους που σε μειώνουν. Το κάνεις ασυνείδητα, έλκεσαι προς εκείνους που σε κάνουν να νιώθεις μικρός, που αμφισβητούν συνεχώς τις ικανότητές σου, που αποστραγγίζουν την ενέργεια και την αυτοπεποίθησή σου. Και το κάνεις γιατί στο βάθος πιστεύεις ότι αυτό αξίζεις. Υπάρχει ένας διεστραμμένος ψυχολογικός νόμος που λέει ότι προσελκύουμε ακριβώς τον τύπο μεταχείρισης που πιστεύουμε ότι αξίζουμε. Αν περιβάλλεσαι με ανθρώπους που σε δισεβάζουν, σε αγνοούν, σε μεταχειρίζονται σαν δεύτερη επιλογή, δεν είναι ατυχία, είναι επειδή κάτι μέσα σου πιστεύει ότι αυτή είναι η θέση σου στον κόσμο και οι άλλοι άνθρωποι το νιώθουν αυτό. Βλέπουν πώς δέχεσαι να σε μεταχειρίζονται οι άλλοι και αυτό γίνεται το πρότυπο για το πώς θα σε μεταχειριστούν και αυτοί. Είναι σαν να παρέχεις ένα εγχειρίδιο οδηγιών για το πώς να σε δισεβάζουν και οι άνθρωποι απλά ακολουθούν το εγχειρίδιο που εσύ ο ίδιος έγραψες. Η πιο σκοτεινή αλήθεια από όλες είναι ότι ο σεβασμός δεν είναι κάτι που μπορείς να ζητιανέψεις, να αγοράσεις ή να χειραγωγήσεις για να το αποκτήσεις. Ο σεβασμός είναι άμεση αντανάκλαση του σεβασμού που έχεις για τον εαυτό σου. Είναι αδύνατο οι άνθρωποι να σε σέβονται περισσότερο από ό,τι σέβεσαι τον εαυτό σου. Είναι αδύνατο να σε εκτιμούν περισσότερο από ό,τι εκτιμάς τον εαυτό σου. Είναι αδύνατο να σε μεταχειρίζονται καλύτερα από ό,τι μεταχειρίζεσαι τον εαυτό σου. Κάθε φορά που μειώνεις τον εαυτό σου, ζητάς συγγνώμη που υπάρχεις, δέχεσαι ψίχουλα προσοχής, προδίδεις τις δικές σου αξίες, αποφεύγεις αναγκαίες συγκρούσεις, στέλνεις ένα ξεκάθαρο σήμα στο σύμπαν. Δεν αξίζω σεβασμό. Και το σύμπαν στη σκληρή του σοφία σου δίνει ακριβώς αυτό που ζητάς. Η πραγματική αλλαγή αρχίζει όταν σταματάς να ψάχνεις για εξωτερική έγκριση και αρχίζεις να χτίζεις εσωτερική έγκριση. Όταν σταματάς να προσπαθείς να πείσεις τον κόσμο ότι έχεις αξία και απλά αρχίζεις να ενεργείς σαν να την έχεις. Όταν σταματάς να οικετεύεις για σεβασμό και απλά γίνεσαι σεβαστός. Αλλά αυτό απαιτεί κάτι που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν έχουν το θάρρος να κάνουν. Να κοιτάξουν τον εαυτό τους χωρίς φίλτρα, χωρίς δικαιολογίες, χωρίς παρήγορα ψέματα. Απαιτεί να σταματήσεις να είσαι θύμα των δικών σου επιλογών και να αναλάβεις πλήρη ευθύνη για τον τρόπο που σε μεταχειρίζονται οι άνθρωποι. Ο κόσμος δεν θα αλλάξει για να σε χωρέσει. Οι άνθρωποι δεν θα αρχίσουν μαγικά να σε σέβονται επειδή το αξίζεις. Ο σεβασμός κερδίζεται μέρα με τη μέρα, επιλογή με επιλογή, μέσω της αργής και οδυνηρής κατασκευής ενός στέρεου χαρακτήρα που δεν συμβιβάζεται
για βολικότητα. Και ίσως η πιο απελευθερωτική αλήθεια από όλες να είναι αυτή. Δεν χρειάζεσαι τον σεβασμό όλων. Στην πραγματικότητα, όταν το καταλαβαίνεις αυτό πραγματικά, όταν σταματάς να ζητιανεύεις έγκριση και αρχίζεις να ζεις σύμφωνα με τα δικά σου πρότυπα, ο σεβασμός έρχεται φυσικά από εκείνους που πραγματικά μετράνε και εκείνοι που δεν μπορούν να σε σεβαστούν απομακρύνονται φυσικά, ελευθερώνοντας χώρο στη ζωή σου για ανθρώπους που αναγνωρίζουν την πραγματική σου αξία. Αυτή είναι η επιλογή που έχεις μπροστά σου τώρα, να συνεχίσεις να ζεις σαν συναισθηματικός ζητιάνος, οικετεύοντας για ψίχουλα σεβασμού, ή να έχεις τη βάναυση θάρρος να γίνεις κάποιος άξιος του σεβασμού που τόσο αναζητάς. Η επιλογή είναι δική σου και πάντα ήταν